Πάμε. Πάμε. Όπως δουλειά σήμερα. Έχει δρόσο το παιδί. Πάρε και λίγο στα πεσούτια. Μας άπαθα. Όπα, μην το πες. Θα κάνει το φίλο. Πολύ κουραστή είναι τελευταίες στιγμές και τα δίνει η ώρα και στη νέα. Η ώρα είναι 12, η ώρα είναι 9:37 και ο Γιάννης συνεχίζει να κόβει. Δεν γίνονται αυτά. Αυτό το παιδί έχει μεγάλες αντοχές. Παίρνει το παλιά, Παναγία μου. Όλε! Κοιτάξτε με τι ταχύτητα. Είναι απίστευτο. Όλε! Δεν γράφεις άλλο. Άννα, 15 δευτερόλεπτα. Το πάλι.